45χρονη σύντροφος του Νίκου Μαζιώτη και ηγετικός τέλεχος του επαναστατικού αγώνα. Ήταν μια τυπική οικογενειάρχης, εμφανώς αδυνατισμένη και αγνώριστη σε σχέση με το πώς ήταν μέχρι πριν από 2 χρόνια. Ξανθιά και αδυνατή. Δεν θυμίζει τίποτα με το παρελθόν δηλαδή. Όχι, πρέπει να ξέρεις πολύ για να καταλάβεις. Κοντή, ήτανε πολύ κοντό το μαλλί, ξανθό και κατσαρό. Μέσα από το διαμέρισμα από όπου βλέπετε και τις εικόνες στην οδό Υψηλάντου στο Μαρούσι, η Ρούπα πρόλαβε σύμφωνα με πληροφορίες να αφαιρέσει κάποια σημαντικά στοιχεία. Την είδε να φεύγει την Τετάρτη με ένα το παιδί, με ένα σακίδιο στο χέρι και με ένα σακίδιο στην πλάτη. Η επίπλωσή του, όπως βλέπετε, είναι λυτή. Διακρίνονται μερικά έπιπλα, ένας ανεμιστήρας και παιχνίδια. Ούτε μουσική ακουγότανε, το τηλεόραση ακουγότανε, τίποτα. Και να σας πω, δεν δουλεύανε. Αυτή μου είπε ότι όχι μεταφράστρια, ότι είναι διορθώτρια. Σύμφωνα με τη μαρτυρία της ιδιοκτήτριας του διπλανού διαμερίσματος, οι αστυνομικοί, αν και είχαν στα χέρια τους το κλειδί, έκαναν μισή ώρα για να ανοίξουν την πόρτα στο διαμέρισμα του Νίκου Μαζιώτη, γιατί ήθελαν να βεβαιωθούν ότι είναι ελεύθεροι και δεν είναι παγιδευμένοι με εκρηκτικά. Οι επαφές με τους γείτονες στην πολυκατοικία ήταν ελάχιστες. Τη μοναδική πάντως που η Πόλα Ρούπα δέχτηκε να επισκεφτεί ένικο. Ήταν άνετη και πολύ κοινωνική. Η ιδιοκτήτρια του διαμερίσματος που βρίσκεται ακριβώς δίπλα στο διαμέρισμα που έμενε ο Νίκος Μαζιώτης και η σύντροφός του πριν από 7 μήνες και συγκεκριμένα τα Χριστούγεννα, κάλεσε την Πόλα Ρούπα και το παιδί της να έρθουν στο σπίτι της για να παίξουν με το εγγόνι της. Έπαιρνε το παιδί, το εγγόνι σας το έπαιρνε αγκαλιά. Το παιδί έρχεται στον αέρα και το ξανάπιανε. Αφού η νύφη μου δεν κοίταζε, δεν μου αρέσει αυτό που κάνει, δεν φοβότανε. Στην είσοδο του διαμερίσματος, όπου είναι ακόμη εμφανή τα σημάδια από τις έρευνες, το κουδούνι έχει το επώνυμο Παπασωτηρίου που χρησιμοποιούσε η Ρούπα στη γειτονιά. Στην είσοδο της πολυκατοικίας όμως, το ζευγάρι είχε αφήσει στο κουδούνι το επώνυμο του ιδιοκτήτη. Όπως μας είπαν οι ένοικοι της πολυκατοικίας, ο Νίκος Μαζιώτης ήταν πολύ τυπικός απέναντι στους λογαριασμούς του. Πλήρωνε τα κοινόχρηστα και μάλιστα πρώτος από όλους. Από το Μάιο και μετά, που ζέσταν ο καιρός, κάθε μεσημέρι στη μία συγκεκριμένα, κατέβαινε.